Έχω ένα γιατρό εδώ, ο οποίος εξέφρασε μια επιστημονική άποψη. Γιατρός είναι. Τελείωσε την ιατρική. Ορκίστηκε στον Ιπποκράτη. Έγινε καρδιολόγος. Και εξέφρασε μια άποψη γύρω από τον COVID-19, όπως κάθε γιατρός θα μπορούσε να εκφράσει. Εξέφρασε μια άποψη γύρω από τα μέτρα που πάρθηκαν και στο πρώτο lockdown και άρχισαν να τον κυνηγάνε και να κάνουν κάποια συμβούλια. Ο κύριος Πατούλης τα οργάνωσε από ό,τι έμαθα, όπου σε αυτά τα συμβούλια ψήφιζαν φαντάσματα. Δεν ήθελαν, υπήρχαν άνθρωποι, αλλά δεν ήθελαν να συνδέσουν με την υπογραφή, με την ψήφο, την υπογραφή τους. Έχω εδώ κοντά σας τον κύριο Βόβολη, το Φέδωνα, καρδιολόγο. Είναι καρδιολόγος στο ιατρείο του, είναι στην Κηφισιά, έξω από την Αθήνα, στο βόρειο τμήμα της Αθήνας. Και επειδή μας βλέπετε σε όλη την Ελλάδα μέσω της πλατφόρμας της Κοσμοτέ, θέση 655, οφείλω να σας πω ότι εκτιμώ το γιατρό και τον θαυμάζω κάπου, γιατί στην Ελλάδα το 2020 κάποιοι επιστήμονες που ορκίστηκαν στην Ιπποκρατική αρχή του μη βλάπτην δεν την τηρούν. Ενώ ο κύριος Βόβολης την τηρεί, την αρχή του μη βλάπτην. Ποιο είναι ωφελημότερο για τον άνθρωπο, την ανθρώπινη ζωή. Σας καλωσορίζω λοιπόν σήμερα εδώ στην εκπομπή, εκ νέου. Καλησπέρα σας. Θα μας πείτε τη δεύτερη φάση, σιγά σιγά μπορεί να σας κάνω και serial, δηλαδή Dynasty ή Dallas. Ξέρω εγώ, να έρχεσαι κάθε τόσο να μας λέτε τι πρόστιμα σας βάζει ο κύριος Χαρδαλιάς, ο κύριος Πατούλης και γιατί τελικά σας βάζουν, στον πάγο, δηλαδή αυτό είναι η επιδίωξη. Εσείς πείτε μου τώρα ποια είναι η δική σας άποψη για το δεύτερο lockdown. Πρώτα απ' όλα να πω. Και θα μου τη δικαιολογήσετε. Το δεύτερο lockdown είναι η ίδια άποψη την οποία είχαμε και για το πρώτο lockdown. Ναι, γενικά θεωρούμε πως δεν πρέπει να γίνεται εγκλισμός υγιούς ανθρώπου. Οι υγιείς δεν χρειάζονται κάποιον εγκλισμό. Η πρότασή μας από την αρχή ήταν μια πρόταση του τύπου. Εγώ θα σημειώνω. Οι υγιείς δεν χρειάζονται, κυρίες κύριοι, εγκλισμό. Σοφρονισμό. Μία πρόταση του τύπου ότι, ξέρετε, θα πρέπει να προφυλάσσουμε τους ηλικιωμένους και τους ευπαθείς θα ήταν η σωστότερη. Να βάζουν τις μάσκες τους, να είναι σίγουρα προστατευμένοι, να μην πλησιάζουμε όταν νιώθουμε ότι έχουμε κάποια συμπτώματα. Όλα αυτά, να έχουμε υγιεινή, αυτά θα ήταν τα καλύτερα τα οποία θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε. Ένα πρότυπο τύπου Σουηδίας που νομίζω κιόλας ότι επιβεβαιώθηκε έτσι κι αλλιώς. Πολύ ωραία. Θα παίξω το ρόλο του Σωτήρη, ο οποίος εμφανίστηκε και είπε ο Πρωθυπουργός, εδώ έχω το Σωτήρη, όπως λέμε, Σωτήρη πιάσε ένα καφέ. Εδώ ήταν δίπλα ο Σωτήρης, ούτε καθηγητής ήταν, ούτε ο Τσιόδρας ήταν, ο Σωτήρης ήταν. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Μάσκα, την άποψή σας. Να ρίξουμε ένα μύθευμα. Ποιοι πρέπει να φοράνε μάσκα, ποιοι δεν πρέπει να φοράνε μάσκα. Αν πρέπει να φοράμε μάσκα, άκουσα τον κύριο Μαγιορκίνη, ο οποίος δεν αγοράζει μάσκα ούτε για τη μάνα του. Είναι ο κύριος που πήρε 750.000 λοιμοξιολόγους και βγαίνει με τη μάσκα το βράδυ έτσι. Τον άκουσα λοιπόν να λέει ότι δημιουργεί ψευδαίσθηση ασφαλείας η μάσκα. Και δεν αγοράζει, δεν δίνει ούτε γιούρο για τη μανούλα του. Ντροπή ρε παιδί μου. Λοιπόν, για πείτε μου. Σε 20 δεύτερα να ρίξω ένα μύθευμα ότι δεν μπορούν να μιλούν οι άλλοι και μπορούν να μιλούν οι λοιμοξιολόγοι. Οι λοιμοξιολόγοι είναι το 0,5% της ιατρικής κοινότητας. Φανταστείτε λοιπόν ότι μας λένε ότι το 99,5% δεν μπορεί να ομιλεί. Αυτό δεν υπάρχει. Η λοιμοξιολογία εφάπτεται και σε εμάς. Υπάρχουν μυοκαρδίτιδες, περικαρδίτιδες. Είμαστε άνθρωποι που είμαστε σχετικοί, έχουμε σχέση με την ιατρική. Ακόμα και ένας τελειόφυτος ιατρικής μπορεί να εκφράζει γνώμη. Δεν διηλίζουμε τον κονοπέδο, δεν μιλάμε για κάτι πολύ εξειδικευμένο. Μιλούμε για πράγματα που είναι πολύ απλά στην ιατρική. Όπως μιλούν άνθρωποι γενετιστές, από την άλλη πλευρά και τους αφουγκράζονται, όπως μιλούν άνθρωποι οι οποίοι είναι μικροβιολόγοι, όπως άνθρωποι που δεν είναι κλινικοί. Έτσι μιλούμε και εμείς. Βλέπετε, τους αφουγκράζονται εκείνους και ταυτοχρόνως όταν μιλούν άνθρωποι επιδημιολόγοι που συμφωνούν με τη δική μας πλευρά, ξαφνικά αποδομούνται. Θεωρητικά αποδομούνται. Λοιπόν, μάσκα. Εσύ μπαίνει κάποιος καρδιοπαθής μέσα στο ιατρείο σου. Τον κουράρεις εδώ και καιρό. Του συστήνεις να βάλει μασκούλα στο συνοστισμό. Αν μάλιστα έχει και διαβήτη και είναι τούρμπο, δηλαδή και καρδιοπαθής και διαβητικός με καρδιοπάθεια, τι του λες? Ναι, του συστήνω. Είναι οι περιπτώσεις που πρέπει να βάζουμε μάσκα. Δεν λέμε, ξέρετε κάτι, έχουν βάλει ταμπέλες. Τις ταμπέλες δεν τις αφήσαμε να υπάρξουν και δεν θα τις αφήσουμε. Αρνητές της μάσκας, αρνητές του ιού.
Δεν είμαστε αρνητές του ιού. Υπάρχει ιός. Υπάρχει ίωση. Ίωση στην οποία πρέπει να προσέχουμε. Αρνητές της μάσκας δεν είμαστε. Δεν είμαστε αρνητές του τίποτα. Εκεί είναι προφανώς είναι αρνητές της ζωής. Λοιπόν, συνεχίζω. Μάσκα. Υπάρχουν άνθρωποι που πρέπει να τη φοράνε. Γιατί? Διότι υπάρχουν ιώσεις που μπορούν να κάτσουν πάνω σε έναν ασθενή ο οποίος έχει υποκείμενα, έχει συνοσιρότητες και μπορεί πραγματικά να πεθάνει. Μπορεί. Έτσι. Κοντράρεις όμως τη γενίκευση. Μιλάμε τη γενίκευση βεβαίως. Ο υγιής δεν χρήζει μάσκας. Είναι αυτό που λέγανε μέχρι τον Απρίλιο. Μα το λέγαν και οι ίδιοι, μα το ξέραν όλοι και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αυτό έλεγε. Ο υγιής δεν χρήζει μάσκας. Δεν προστατεύει κάτι. Αυτό είναι γνωστό τη πάση, ξέρετε. Ξαφνικά πως βάλαμε όλη μάσκα, δεν υπάρχει έρευνα και μελέτη. Μακρόχρονη. Όταν λέμε έρευνα και μελέτη στην ιατρική, μιλάμε για μακρόχρονη και όχι για 4 ημερών ούτε Σιγκαπούρης. Έτσι. Που να αποδεικνύει τη χρησιμότητα της μάσκας, ούτε και τη μη χρησιμότητα. Απλά γιατί δεν υπάρχουν έρευνες. Είναι πολύ απλό. Αλλά η γενική μας γνώση μας λέει πως ο υγιής δεν χρήζει μάσκας. Το έγραφε και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας πάντοτε. Φαντάζομαι να μην έχουν αλλάξει τα δεδομένα στην ιατρική σε 4-5 μήνες. Τελικά χάσατε το δίπλωμά σας, σας πήρανε την άδεια, κλείσατε το ιατρείο ή όλα πάνε καλά, πάνε πρίμα, απλά σας κυνηγάει ο πατούλης για να πέτε εντάξει στην ακούστε κάτι, ναι. Επειδή είπα τις απόψεις μου, που οι απόψεις οι δικές μου δεν είναι μόνο δικές μου, αλλά και πάρα πολλών γιατρών στην Ελλάδα που τους έχουν πει και τις εκφράσεις, απλώς με μένα έγινε ένα μεγάλο θέμα γιατί ήταν το Facebook μες στην υπόθεση, όπως το είπαν και άνθρωποι στο εξωτερικό, όπως το είπε και ο Τέγνελ στη Σουηδία. Αυτή είναι η άποψή μας. Δεν είναι κάτι το περίεργο για να χάσει την άδειά σου. Δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή, θα πούμε κάτι άλλο και θα χάσουμε την άδειά μας. Ας μετρηθούν οι γιατροί πόσοι είναι με την μία όψη και πόσοι με την άλλη. Όποιος θέλει. Απλώς έχω κληθεί σε ένα πειθαρχικό με κάποιες κατηγορίες οι οποίες είναι λίγο περίεργες και ασαφείς και θα δώσουμε τη μάχη μας στο πειθαρχικό του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών. Μόνον αυτό είναι αλήθεια, καμία άλλη. Από ό,τι βλέπω δεν θα είστε μόνος, θα διωχθούν κι άλλοι, δηλαδή θα κυνηγηθούν κατά κάποιο τρόπο από τον Γιώργο τον Πατούλη που είναι και γιατράρα μεγάλη δηλαδή. Εντάξει, περιφερειάρχης είναι ο άνθρωπος, έχει εγκαταλείψει το σπόρο, αλλά το θέμα είναι ότι από ό,τι μου λένε θα κυνηγηθούν κι άλλοι. Πεςτε μου κάτι κύριε Βόβολη, γενικά ακούω διάφορες δηλώσεις ότι μπορεί να κάνουμε Χριστούγεννα, Ρεβεγιόν μέσα στα σπίτια μας. Μπορεί να κάνουμε πρωτοχρονιά μέσα στα σπίτια μας. Βγήκε η κυρία Ματίνα Παγώνη, η οποία είναι συνδικαλίστρια δική σας, η οποία κάθε πρωί βγαίνει στο Sky, δεν ξέρω, δηλαδή, δεν ξέρω, μπορεί να έχει προσληφθεί η γυναίκα, πάντως και καλά κάνει να πάρει ένα μισθό. Αλλά το θέμα είναι ότι βγαίνει κάθε πρωί στο Sky και θα έλεγα είναι κοντσέρτο για πολυβόλα, δηλαδή πολυβολεί τον κόσμο. Δηλαδή, εγώ όταν τη βλέπω το πρωί, ειλικρινά σας μιλάω, ως διαβητικός, ας πούμε, και ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είμαι και τέρας ψυχραιμίας, μου ταράσσομαι δηλαδή. Γιατί την άκουσα να λέει ότι θα κάνουμε και Ανάσταση στα σπίτια μας. Και αντιλαμβάνεστε, θα κάνουμε Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, Ανάσταση, ο γλυκή μου θα το πούμε στα σπίτια μας. Μετά μπορεί να πούν το καλοκαίρι ότι θα κάνουμε μπάνια στον κήπο μας, ξέρω εγώ, μέσα σε σκάφες. Μπορεί να πούν και τέτοια πράγματα, καταλάβατε. Δηλαδή, εσείς τι πιστεύετε, θα έρθουν τα εμβόλια, αυτά τα περίεργα εμβόλια? Πιστεύω ότι θα πρέπει να προσέχουμε τι λέμε στο ευρύ κοινό. Ναι. Θα πρέπει να μην εκφράζουμε προσωπικές απόψεις και προσωπικές θεωρίες. Μάλιστα. Δεν θα πρέπει να τρομάζουμε τους ανθρώπους. Δεν θα πρέπει να λέμε τέτοια πράγματα. Τι θα γίνει τα Χριστούγεννα, τι θα γίνει το Πάσχα. Θα δούμε τι θα γίνει τα Χριστούγεννα και τι θα γίνει το Πάσχα. Οι γιατροί θα πρέπει να έχουν έναν οριμότερο λόγο και ρόλο απέναντι στην κοινωνία. Τα Χριστούγεννα μπορεί, μου λένε ο Πρωθυπουργός, να επιτρέψει τα κάλαντα μόνο τα κάλαντα και παραμονή Χριστουγέννων. Εν Βιθλεέμ την πόλη και παραμονή Πρωτοχρονιάς, καληνημέρα ανάρχοντες, μόνο αυτό. Στις 6 θα υπάρξει περιορισμός κυκλοφορίας. Το λένε αυτό έντονα στην κυβέρνηση, ναι. Μιλάμε για μια θνητότητα 0,20%. Για αυτήν μιλάμε. Έτσι. Είναι 0,15 με 0,20, 0,23 στα πιο περίεργα σημεία. Δεν έχει διαβάσει όμως ο Μητσοτάκης και ακούει μόνο το Σωτήρι? Κοιτάξτε, θεωρώ πως είναι πολιτικό το θέμα και ότι δεν πιστεύω ότι λέγονται τέτοια. Όταν λέτε πολιτικό δεν πειράζει. Ας πούμε κάτι παραπάνω πολιτική και ας μας πούνε ότι ασπαζόμεθα θεωρίες συνωμοσίας. Για πείτε μου κάτι. Όχι, δεν είναι θεωρίες συνωμοσίας. Πολιτικό εννοώ ότι οι πολιτικοί της χώρας μας παίρνουν τις αποφάσεις. Φυσικά είναι παγκοσμιοποιημένο το θέμα, αλλά το κάθε κράτος μπορεί να κινείται και ανεξάρτητα. Το έχουμε δει και σε άλλα κράτη. Άρα εδώ μιλάμε για μια πολιτική απόφαση της δικής μας κυβέρνησης. Θεωρώ πως η δική μας κυβέρνηση μπορεί να καταλάβει ορισμένα πράγματα καλύτερα, να τα δει λίγο καλύτερα και να πάρει τις αποφάσεις της. Αυτό θεωρώ. Αυτό εννοώ πολιτικό θέμα και δεν μιλώ για θεωρίες συνωμοσίας. Δεν υπάρχουν συνωμοσιολόγοι από εδώ. Συνωμοσιολόγοι είναι κάποιοι άλλοι που λένε κάποιες θεωρίες οι οποίες είναι πραγματικά δυσβάσταχτες και περίεργες. Πείτε μου κάτι. Και είναι το τελευταίο που σας ξαναρωτώ, γιατί πρέπει να εντυπωθεί αυτό. Τι ασθένειες δημιουργούνται από τον διαρκή ψυχικό καταναγκασμό του ανθρώπου
να στερείται την ατομική ελευθερία του, κυρίως την ελευθερία της έκφρασης, να μην μπορεί να συναναστραφεί, να μην μπορεί να ερωτευτεί όταν είναι νέος άνθρωπος, να μην μπορεί να βγει έξω χωρίς να καλύψει το πρόσωπό του. Όλα αυτά τα οποία καταργούν αυτό που λέμε ανθρώπινη συμπεριφορά. Θέλω να μου πείτε τι ασθένειες γεννώνται. Το σημαντικότερο το είπε ο κύριος Ιωαννίδης. Πρέπει να προσέχουμε το όφελος και το κόστος όταν κάνουμε αποκλεισμούς, τέτοιους εγκλισμούς. Το κόστος είναι μεγάλο. Ψυχικές ασθένειες είναι πολύ μεγάλες. Και κυρίως σε ανθρώπους που είναι ηλικιωμένοι. Το να πάρεις και να τους κλείσεις μέσα στο σπίτι τους, νομίζω ότι πρέπει να μας μιλήσουν και οι ίδιοι να μας πούν τι ακριβώς συμβαίνει. Υπάρχουν πολλά προβλήματα και στην υγεία την ψυχική και στην καρδιολογική υγεία. Υπήρξαν άνθρωποι που πέθαιναν στους δρόμους εμάς, ζητούσαν να έρθουν στο ιατρείο μου και όχι να πάνε στο νοσοκομείο. Φοβόνταν να μην κολλήσουν COVID ενώ πέρναγαν έμφραγμα. Αυτά πρέπει να υποθούν. Είπε η Ελστάτ ότι έχουμε τόσες χιλιάδες θανάτους μέχρι τον Ιούνιο. Χιλιάδες θανάτους. Από διάφορες αιτίες. Δεν λάβαμε υπόψη μας κάτι σοβαρά. Αυτό είναι το θέμα. 100.000 είχαμε σε αυτό το χρόνο. Ήταν μεγάλο. Ένα μεγάλο ακριβώς. Δηλαδή αυτούς δεν τους λαμβάνουμε υπόψη μας. Τι λαμβάνουμε ακριβώς υπόψη μας? Εμείς τους θέλουμε όλους υγιείς. Και τους ηλικιωμένους και τους ευπαθείς. Αλλά έτσι δεν τους προστατεύεις. Έτσι αναστέλεις τον κύκλο της ίωσης. Αυτό κάνεις. Και πάλι όταν θα βγουν έξω, πάλι τον ίδιο κίνδυνο θα έχουν. Θέλω να σας πω το εξής, κυρίες και κύριοι. Επί χρόνια λέμε ότι το τσιγάρο κάνει καρκίνο. Επευλήθησαν δασμοί στις εταιρείες καπνού, κέρδισαν οι κυβερνήσεις, αλλά παρέμειναν ζωντανές οι καπνοβιομηχανίες. Ο καπνιστής εξακολουθεί να παθαίνει καρκίνο από το τσιγάρο. Θανατηφόρο καρκίνο των πνευμόνων. Εξακολουθεί να παθαίνει διάφορες νεοπλασίες. Καρδιαγγειακά. Ο καπνιστής είναι σίγουρος. Πάει για το καρδιαγγειακό σίγουρα. Πιο σίγουρα από την νεοπλασία. Δεν φυλακίσαμε κανέναν για να τον πείσουμε να μείνει υγιής. Δεν κλείσαμε κανέναν καπνιστή στο σπίτι του για να του πούμε έτσι θα μείνεις ασφαλής. Δεν του αφαιρέσαμε τα πακέτα με τα τσιγάρα από το σπίτι. Ποτέ. Μάλιστα του είπαμε ότι περισσότερο μπορεί να καπνίσει στο σπίτι παρά έξω στο δρόμο σε ένα χώρο όπου θα γινόντουσαν γύρω του παθητικοί καπνιστές. Μάλιστα του είπαμε, ποτέ δεν κάναμε καμπάνια. Κάποια διαφημιστικά σποτ. Αλκοόλ. Προκαλεί η παρατεταμένη χρήση του ένα πλήθος ασθενειών. Κύριε Δράγκα, κυρίως του είπατε. Ασχέτως αν συμφωνείτε ή όχι, βλέπετε αυτά που λέμε ότι είναι παράλογα? Είναι παράλογα? Όχι. Ό,τι έχουμε πει μέχρι τώρα. Άρα θα μπορούσαν να συζητηθούν αντί να βάζουν ταμπέλες και ταμπελοποιήσεις και διχασμό στον ελληνικό λαό. Υπάρχει διχασμός. Μίλησαν με άσχημα λόγια μέρος του ελληνικού λαού. Μεγάλο μέρος. Θα πρέπει να προσέχουμε. Είναι θέμα υγείας. Θέμα υγείας. Δεν το ξέρουν καλά ούτε οι μεν ούτε οι δε. Το ψάχνουμε, το διερευνούμε. Άρα δεν πρέπει να παίρνουμε ως θέσφατα καμία γνώμη. Υπάρχει η Επιτροπή Λοιμοξιολόγων. Υπάρχει ένα νομοκράτος. Πολύ ωραία. Έχουμε δικαίωμα να αμφισβητούμε. Η ιατρική έτσι εξελίσσεται. Ακριβώς έτσι. Κύριε Πόμπολη, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας στην εκπομπή. Θα ξανάρθετε, αφού πρόκειται να το κάνω και σύριαλ εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα το κάνουμε σύριαλ οι δυο μας, γιατί οπωσδήποτε θα υπάρξουν και άλλες απολογίες δικές σας. Έτσι, θα το δούμε. Έτσι. Όσο είμαστε θα απολογούμαστε. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Κουτσούκο. Να πάμε σε ένα διαλυματάκι, να πάρουμε μια ανάσα, να ανασυνταχτούμε και πάλι εδώ.